Αν υποφέρετε από χρόνιο πόνο, άγχος, αϊπνία ή κατάθλιψη, καταλαβαίνω την αγωνία και την απογοήτευση που πρέπει να νιώθετε. Ο έντονος πόνος που κυριεύει το σώμα σας, εμποδίζοντάς σας να εκτελέσετε ακόμη και τις πιο απλές καθημερινές δραστηριότητες, μπορεί να μοιάζει με σκληρή φυλακή. Έχω όμως σημαντικά νέα για εσάς: υπάρχει μια πραγματική λύση για την ανακούφιση του πόνου σας. Γεια σας, το όνομά μου είναι Ρενάτα, έχω υποφέρει από τα ίδια συμπτώματα, ξέρω ότι υποφέρετε, μείνετε μαζί μου και μπορώ να σας βοηθήσω να βελτιώσετε την υγεία σας. Πήγα στο γιατρό και μου συνταγογράφησε ο Στέφλεξ. Επειδή είναι το μόνο που με βοήθησε να απαλλαγώ από αυτά τα συμπτώματα, αποφάσισα να φτιάξω αυτό το βίντεο για να βοηθήσω και εσάς. Μείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος του βίντεο που θα σας πω τα πάντα για το Στέφλεξ, ώστε να πάρετε την καλύτερη απόφαση, και θα σας δώσω επίσης 2 εξαιρετικά σημαντικές προειδοποιήσεις, ώστε να μην θέσετε σε κίνδυνο την υγεία σας και να μην χάσετε τα χρήματά σας. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να γνωρίζετε για το Στέφλεξ είναι ότι πωλείται μόνο στην επίσημη ιστοσελίδα. Για να σας βοηθήσω, έχω αφήσει το σύνδεσμο προς την επίσημη ιστοσελίδα στην περιγραφή αυτού του βίντεο, ώστε να μην σπαταλήσετε τα χρήματά σας αγοράζοντας σε ψεύτικες ιστοσελίδες και να μην βλάψετε την υγεία σας. Το Στέφλεξ είναι ένα τζελ που δημιουργήθηκε για άτομα που υποφέρουν από προβλήματα που σχετίζονται με πόνο στις αρθρώσεις. Χάρη στη μοναδική του σύνθεση, το Στέφλεξ προσφέρει γρήγορη και αποτελεσματική απόδοση, παρέχοντας ανακούφιση μετά την πρώτη χρήση. Αυτό το παρασκεύασμα συνιστάται ιδιαίτερα για τους ηλικιωμένους, τους αθλητές και όλους εκείνους που αγωνίζονται με πόνο στις αρθρώσεις. Όσους παλεύουν με παθήσεις των αρθρώσεων που προκύπτουν από υπερφόρτωση, τραυματισμό ή χρόνια ασθένεια. Το Στέφλεξ είναι ένα από τα προϊόντα με τις μεγαλύτερες πωλήσεις σήμερα, επειδή είναι απολύτως φυσικό και δεν έχει παρενέργειες. Αν υποφέρετε από τραυματισμούς στις αρθρώσεις, βαρύτητα στην κίνηση, πόνο στα οστά, ένταση στην πλάτη, σφίξιμο στην πλάτη, ακαμψία, γενική αδυναμία του σώματος, είδημα ή πρίξιμο της άρθρωσης, χρόνιο στρες και κόπωση, άγχος, αϊπνία ή κατάθλιψη, η λύση είναι απλή: πριν από την εφαρμογή του τζελ, πλύνετε την περιοχή και στεγνώστε την. Το Στέφλεξ πρέπει να χρησιμοποιείτε 2 έως 3 φορές την ημέρα. Και σύντομα θα απαλλαγείτε από τον πόνο στο σώμα, θα έχετε πολύ καλύτερη ποιότητα ζωής, δεν θα πονάει πια η πλάτη σας, θα μπορείτε να εκτελείτε τις καθημερινές σας δραστηριότητες χωρίς δυσκολία, θα μπορείτε να απολαμβάνετε την οικογένειά σας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, θα μπορείτε να ζείτε και πάλι καλά. Τι περιμένετε για να ανακτήσετε την ποιότητα ζωής σας? Μη χάνετε χρόνο και δοκιμάστε το τώρα. Αλλά να είστε πολύ προσεκτικοί, μόνο το αυθεντικό Στέφλεξ μπορεί να προσφέρει όλα αυτά τα ωφέλη. Η υψηλή ζήτηση για αυτό το προϊόν έχει οδηγήσει σε πολλές απομιμήσεις, αλλά το αυθεντικό Στέφλεξ πωλείται μόνο στην επίσημη ιστοσελίδα του. Τα πλαστά προϊόντα όχι μόνο δεν λειτουργούν και σας κάνουν να χάσετε χρήματα, αλλά μπορούν επίσης να θέσουν σε κίνδυνο την υγεία σας. Για να σας βοηθήσω λοιπόν, έχω βάλει τον σύνδεσμο προς την επίσημη ιστοσελίδα στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να είστε σίγουροι ότι θα λάβετε το πρωτότυπο προϊόν κάνοντας κλικ στον σύνδεσμο στην περιγραφή, θα ανακατευθυνθείτε στην επίσημη ιστοσελίδα και μπορείτε να κάνετε την παραγγελία σας. Αν δεν είστε ακόμα σίγουροι αν πρέπει να το αγοράσετε ή όχι, το Στέφλεξ προσφέρει εγγύηση επιστροφής χρημάτων 30 ημερών. Εάν δεν σας αρέσει το προϊόν για οποιονδήποτε λόγο, μπορείτε να επικοινωνήσετε με την τεχνική υποστήριξη για πλήρη επιστροφή χρημάτων, οπότε δεν έχετε τίποτα να χάσετε. Αλλά βιαστείτε, το Στέφλεξ είναι ένα από τα προϊόντα με τις καλύτερες πωλήσεις αυτή τη στιγμή, εξαντλείται γρήγορα στην επίσημη ιστοσελίδα τους. Για να διατηρηθεί η ποιότητα του προϊόντος, κατασκευάζονται μόνο 2.000 μονάδες ο Στέφλεξ ανά έτος. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να εξαντληθεί το δικό σας, οπότε βιαστείτε και αγοράστε πριν εξαντληθεί. Θυμηθείτε ότι αυτό το προϊόν πωλείται μόνο στην επίσημη ιστοσελίδα και ο σύνδεσμος προς την επίσημη ιστοσελίδα βρίσκεται στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Ελπίζω αυτό το βίντεο να σας βοήθησε. Μπορεί να είστε με τον Θεό, θα σας δω σύντομα.